14 Φεβρουαρίου, ημέρα των ερωτευμένων για κάποιους και για κάποιους άλλους, μια απλή καθημερινή. Σήμερα όμως, παρά αυτά, είναι μια από τις εμπορικότερες γιορτές σε όλο σχεδόν το δυτικό πολιτισμό. Λουλούδια, εσώρουχα, γλυκά σε σχήμα καρδιάς, λούτρινα αρκουδάκια και κάθε λογής αντικείμενα και διακοσμητικά που συνδέονται με την ημέρα, εκτοξεύονται στον πίνακα των πωλήσεων και κάνουν για λίγο ενδιαφέρουσα τη 14η Φεβρουαρίου και οπωσδήποτε πολύ ενδιαφέρουσα για όλα τα καταστήματα που σχετίζονται με αυτά τα είδη. Τα ανθοπολία, τα ζαχαροπλαστεία, τα είδη δώρων αλλά και τα κοσματοπολία έχουν την τιμητική τους, ενώ το ίδιο συμβαίνει και για τα καταστήματα μαζικής εστίασης. Και μπορεί, όπως είπαμε, κάποιοι να γιορτάζουν, μπορεί και όχι. Σημασία έχει πως η αγορά κινείται και αυτό είναι το ζητούμενο για πολλές επαγγελματικές ομάδες που εμπλέκονται σε αυτή την ημέρα. Τα ανθοπολία έχουν την πρωτοκαθεδρία, καθώς δεν υπάρχει πιο απλός και πιο όμορφος τρόπος να εκφράσεις την αγάπη σου. Κόκκινα τριαντάφυλλα αλλά και μπουκέτα συνθέσεων είναι αυτά που επιλέγουν οι περισσότεροι για να δείξουν την αγάπη στο πρόσωπο που τους ενδιαφέρει. Είναι μια ευκαιρία, δεν σημαίνει βέβαια ότι είναι η μοναδική μέρα που εκδηλώνουν την αγάπη τους οι άνθρωποι, αλλά είναι μια ευκαιρία, μια και τη γιορτάζουμε παγκόσμια πια την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Πώς είναι η κίνηση και ποιος στέλνει περισσότερο λουλούδια, ποιες ηλικίες είναι αυτές δηλαδή που ανταποκρίνονται στην γιορτή του Αγίου Βαλεντίνου? Όλοι οι άνθρωποι ανταποκρίνονται, και οι μεγαλύτεροι σε ηλικία και οι νέοι, οι ηλικίες δηλαδή που είναι παντρεμένοι, που έχουν παιδιά, αλλά και τα πολύ μικρά παιδιά, κάτω από 20. Και παρά την κρίση, Ναι, ναι, αυτή η μέρα είναι πολύ σημαντική για κάποιους ανθρώπους. Τους δίνεται ουσιαστικά ευκαιρία, όχι ότι δεν εκδηλώνουν την αγάπη τους άλλες μέρες, αλλά τους δίνεται ευκαιρία. Και έστω μέσα στην παράδοση κινούμενοι το κάνουν, την κίνηση πάντα την κάνουν. Τι προτιμάνε? Λουλούδια, αρκουδάκια βλέπω, σοκολατάκια. Τα πάντα, η τιμητική όμως είναι στο κόκκινο τριαντάφυλλο.